Προσπαθεί το ποδαράκι της ραπτομηχανής σου να ξεπεράσει τα χοντράδια στα υφάσματα, αλλά δυσκολεύεται? Πάμε να γνωρίσουμε την ειδική βάση για χοντράδια, η οποία έχει 2 ύψη και μας βοηθάει να ξεπεράσουμε τα χοντράδια και φυσικά να αποφύγουμε τα σπασίματα βελονών ή το ζόρισμα της ραπτομηχανής μας. Ξεκινάμε λοιπόν γαζώνοντας το ύφασμά μας. Τσακίζουμε λοιπόν στο σημείο που θέλουμε, διπλό ή τριπλό, ανάλογα με την εργασία που έχουμε να κάνουμε. Σηκώνουμε ελαφρώς το μπροστινό μέρος του ποδιού μας και στη συνέχεια από το μοχλό του ποδοφόρου σηκώνουμε τον ποδοφόρο για να βάλουμε την ειδική βάση από κάτω. Σιγά σιγά συνεχίζουμε με τη βελόνα μας μέχρι το ποδαράκι ουσιαστικά να διώξει πίσω την ειδική βάση και να έχει την όθηση να προχωρήσει. Συνεχίζουμε με ένα άλλο ύφασμα, κάνουμε ουσιαστικά τριπλή τσάκιση και θα βάλουμε το πιο χοντρό σημείο της βάσης. Βάζουμε το ποδαράκι να πατήσει δυνατά, ξεκινάμε σιγά σιγά με τη βελόνα μας και πάλι βλέπουμε ότι σπρώχνει το ποδαράκι μας την ειδική βάση πίσω για να έχει τη δύναμη να συνεχίσει. Φυσικά, την super βάση ποδιού μπορεί να τη βρει στη σελίδα μας www.karvounopoulou.gr και φυσικά τηλεφωνικά. Κάνε αυτό το βίντεο ένα share και σε περιμένουμε σε ακόμα περισσότερα βιντεάκια μας.